γνώρισα, και είναι λιγότερο γνωστός ίσως σε εσάς, δεν βρήκες, Γιώργο, για τον Άγιον Ευμένιον τίποτα? Α, είδες εδώ, ναι, ναι. Είναι ο Άγιος Ευμένιος του Σαριδάκης, στο Λεπροκομείο. Πήγατε, τον γνωρίσατε? Όχι, δεν γνώρισα. Ναι. Η Μαρία πήγαινε. Εγώ είπα πολλές φορές. Μάλιστα. Και εγώ μια φορά το πήρα την ευχή. Ναι. Αλλά είναι σαν να γνωρίζουμε κάτι. Κοιτάξτε, αυτός είναι πολύ μεγάλος Άγιος στον ουρανό. Ένας σύγχρονος που ζει Άγιος, όχι ένας κι άλλοι, τους τον είδαν στον ουρανό, είναι δίπλα-δίπλα με τον Άγιο Παΐσιο. Μάλιστα αυτός εντυπωσιάστηκε που είδε τον Ευμένιον τόσο ψηλά. Και λέει, Γέροντα, μα είσαι κοντά στον Άγιο Παΐσιο? Δεν ξέρω γιατί, δεν ξέρω γιατί, ο Χριστός με έβαλε να είμαι ισοστάσιο. Βεβαίως, ανώτερος όλων, στον ουρανό, είναι ο Ιάκωβος. Όλων. Η γερόντισσα η Γαλαχτία, που προσκυνήσετε εκεί, όταν της πήγαν τα παιδιά τα δικά μου εδώ, μια εικόνα του Αγίου και κρατάτε σε μια φωτογραφία, σε μια στιγμή την επέταξε. Λέει, τι μου τον εφέρετε αυτό, λέει. Αυτός είναι το θηρίον του ουρανού. Ένας άλλος, όταν πήγαινε και είχε όραση πάνω, δεν τον είδε. Και ρίσμα, πού είναι ο γέρο Ιάκωβος? Και του είπε αυτού ο γέρο Ευμένιος, του λέει, παιδί μου, αυτός δεν μπορούμε εμείς να πάμε εκεί που είναι. Αλλά όποτε τον ζητήσουμε, κατεβαίνει αυτός κάτω και συνομιλούμε. Έτσι. Δηλαδή καταλάβετε ότι αυτό που λένε στο Ευαγγέλιο είναι μια πραγματικότητα. Ουράνια πραγματικότητα. Αστήρα αστέρος διαφέρει εν δόξου, ή πολέμον εισήν. Ερώτησα κάποιους πού οφείλεται αυτόν το πολύ ψηλά ευρισκόμενος ο Ιάκωβος. Κάποιος μου είπε στην αγάπη, την μυστική που είχε με την Παναγία. Και μου το επιβεβαίωσε μετά, επειδή είχα αυτή την αγωνία, ένα πολύ καλό παιδί, ο οποίος είναι από τα μέρη εκεί της Λοκρίδας. Αυτός είναι αξιωματικός του ακτοπλοϊκών γραμμών εκεί. Και είχε μια πολύ δύσκολη αρρώστια αυτό το παιδί. Είχε έναν καρκίνο, τον οποίο καρκίνος του προκαλούσε στα πόδια εκζέματα και έτρεχα συνεχώς υγρά. Και τον έπιασε ο γέρο Ιάκωβος και του λέει, έλα παιδάκι μου, του λέει, έλα να σου πω, του λέει. Και τον πήγε στο κελίν του και του λέει, βλέπεις αυτά τα πόδια? Και του έκαμε έτσι πάνω και του έδειξε τα πόδια του. Και του λέει, ήταν κατάμαυρα τα πόδια του γέρο Ιάκωβου. Από τη φλεβίτιδα και από τα εξέματα που έτρεχαν διάφορα υγρά. Από τις πολλές μετάνοιες, ήταν και πολύ αδύνατος. Λοιπόν, και εγώ του λέει μια μέρα του λέει αγανάκτησα και του είπα, όχι μου Δαβίδ, τι Άγιος είσαι εσύ, τόσα χρόνια στο μοναστήρι σου, Άγιε μου Δαβίδ. Λοιπόν, και συνεχώς να μην έχω λίγη παρηγορία, δεν θέλω να με κάνεις καλά. Πιο πολύ συμφέρει η ασθένεια για την αθάνατον ψυχή μου, εσύ. Αλλά του λέει, λίγη παρηγορία να μην πονάω συνεχώς. Να κάνω μια λειτουργία μαρτύριο. Να αξιολογήσω τον κόσμο μαρτύριο. Λοιπόν, και του λέει, μόλις του λέει, παιδάκι μου, είπα αυτές τις λέξεις και διαμαρτυρόμενος, γέμισε το κελί μου ευωδία. Και κατάλαβα ότι θα έχω ουράνιο επίσκεψη. Και ανοίγει η πόρτα και μπαίνει πρώτα, του λέει, ένας γεροντάχος. Και κοιτάζω ο Άγιος Σεραφείμ του Σαρόφ. Λοιπόν, και μετά ο Ιωάννης, ο θεολόγος.
ο Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος. Μόλις είδα τον Θεολόγο, λέω, η Κυρία θα έρθει. Γέμισε εμποδία, λέει, εξαίρετον και μπήκε η Κυρία των ουρανών. Λοιπόν, η Παναγία μας, με το μαφόρι της στο κόκκινο και τα μπλε τα ρούχα από κάτω και τις 3 αστέρες εδώ, τα σύμβολα του Αϊπάρθενον της Θεοτόκου. Και εγώ, λέει, ήμουνα γύπνα τα πόδια. Ήταν η ώρα που πήγε να βάλει κάτι αληθές πάνω στα πόδια του. Και τους λέει η Θεοτόκος, σταμάτα Πατριάρχοπε. Ναι, κυρία μου, ναι. Τους λέει, βλέπετε, πατέρες, και γύρισε στους 2 πατέρες, λέει, και εγώ καθήμενος στο κρεβατάκι μου. Εκείνη, λέει, όρθια απέναντι μου. Και λέει στους πατέρες η Παναγία, Πάτερ Ιάκωβε, από εδώ είναι ο Ιωάννης, ο αγαπημένος του Υιού μου. Ναι, Άγιε μου Ιωάννη, Θεολόγια, χαίρομαι που σε βλέπω. Λοιπόν, και από εδώ είναι, του λέει, το άστρο της Ρωσίας, ο αγαπημένος Σεραφείμ. Ναι. Λοιπόν, Άγιε μου Σεραφείμ, ναι, ξαναδοθήκαμε, θυμάσαι. Ειδωθήκανε στον Παράδεισο όταν πήγε. Είχαν άλλες κουβέντες. Να μην τις πούμε τώρα. Λοιπόν, και ήρθαμε, του λέει, και σου φέραμε τα φάρμακα του ουρανού, αφού εζήτησες ολίγην παρηγορία. Ευχαριστώ, Κυρία Θεοτόκε μου, και με συγχωρείτε που είμαι έτσι, όχι, δεν υπάρχει. Πατέρες, τους λέει, ο πατήρ Ιάκωβος, ο καλύτερος φίλος του Υιού μου και καλύτερος φίλος δικός μου. Ακούτε πράγμα. Αφού τώρα εγώ τα λέω, δεν λέω Άγιε του Θεού Ιάκωβε, Άγιε φίλε του Χριστού Ιάκωβε, πρέσβευε υπέρ ημών. Έτσι λέω. Αυτοπροσώπους δηλαδή. Ναι. Αυτοπροσώπους. Μάλιστα. Είναι ο καλύτερος φίλος του Υιού μου και καλύτερος φίλος δικός μου. Και σας παρακαλώ τα φάρμακα του ουρανού να του αλείψετε τους πόδας. Και ανάλαβε ο ένας Άγιος το ένα πόδι και ο άλλος το άλλο και μου άλειψαν, λέει, τις πληγές. Και το είπε σε αυτόν το παιδί για να τον παρηγορήσει για τα δικά του, και το άνθρωπος μέχρι τώρα ζει. Λοιπόν, και με πήρε τηλέφωνο, μου τα είπε πρώτα ο Νίκο, τα είπε του Νίκου, τον Παλτιτζή, αυτά. Και του λέω, Νίκο, επειδή είσαι λογάς και παραμυθάς, δεν σε πιστεύω. Αυτό είναι πολύ μεγάλο θαύμα. Θα βάλεις τον ίδιο, δώσ' του το τηλέφωνο μου, να με πάρει. Έτσι. Και με πήρε και μου το είπε. Και έτσι βγήκα μετά και το είπα. Αυτό το πράγμα. Όταν με πήρε το ίδιο το παιδί.